Εσύ μαλακίζεσαι, μπρο. Κύριε Σλετ, δεν το περίμενα. Αλλά εσύ μαλακίζεσαι, μπρο. Λυπάμαι, αλλά... Αλιβερντέζι. Ναι ρε, κοροϊδεύει ο κύριος Σλετ. Δεν τιμάει το όνομα. Λοιπόν, κάνα καλό έχουμε. Slime. Έλα ρε Κωστάκη. Καλά είσαι. Τι λέει Slime? Καλά εσύ. Καλά κι εγώ. Επιτέλους ρε μπρο, πόσο καιρό περιμένω να με βάλεις. Τώρα το είδα το μήνυμα. Έχω γεμίσει ό,τι θες με σένα ρε φίλε. Σε υποστηρίζω γάματα από το 19. Μπρο μου τα βλέπω ρε, και στο TikTok και στο Insta τα βλέπω. Ευχαριστώ πολύ ρε φίλε. Εγώ σε ευχαριστώ που υποστηρίζεις. Παρακαλώ, τίποτα ρε Τα φίλε. εκτιμάω. Ελπίζω φίλε να κάνεις live στη Θεσσαλονίκη ρε μπρο. Περιμένω πώς και πώς. Να, πόσο χρόνο είσαι? 16 φίλε. 16 είσαι. Ναι. Μπράβο ρε φίλε. Πρώτος φίλε, θα έρθω στο κλαμπ μπροστά φίλε, θα σπάσουμε. Okay. Θα ανεβάσω story όταν είναι η Θεσσαλονίκη. Ελπίζω να... Ρε, bro. Σίγουρα θα έρθω, στάνταρ. Να σου πω φώνεις εσύ, γράφεις εσύ. Εντάξει ρε φίλε, έχω κάτι, θα σου στείλω. Έχεις. Έχω, θα σας στείλω. Οκ. Ελπίζω να τα δεις μπρο. Θα τα δω, στείλ τα. Μία άλλη ερώτηση θέλω να σε κάνω τώρα. Στο ρώτησα και πριν. Έχεις ένα πράσινο τζάκετ ρε φίλε, ένα μάνικο. Ναι. Πώς το λένε ρε μπρο? Γαμάει. Δεν ξέρω ακριβώς ποιο λες εδώ. Θα στο στείλω κι αυτό. Στο στείλα πριν νομίζω. Ναι. Εντάξει. Γαμάνε ρε φίλε. Περιμένω πώς και πώς τσίκα. Φέρτε την και bandit. Σύντομα, πριν το καλοκαίρι όλα αυτά. Έγινε ρε μπρο. Ελπίζω να με ξαναβάλεις, θα τα ξαναπούμε. Έγινε δίκαιο μου. Καμιά άλλη ερώτηση? Πολύ. Όχι, αυτά. Αυτά, εντάξει μπρο. Σλετ. Έγινε, σλετ. Bye. Bye. Λοιπόν. Από ό,τι φαίνεται σήμερα δεν έχουμε αναζήτηση για ταλέντα, έχουμε αναζήτηση για συζήτηση. Οπότε κάποιος άλλος, για να δούμε. Ποιον θα βάλουμε, για να δούμε. Μπρο. Να χώσουμε ένα free. Να χώσετε ένα free. Να χώσουμε ένα free. Ωραία. Είναι free τελείως. Θες με beat ή χωρίς? Μόλις γουστάρετε εσείς. Ωραία, θα σου κάνουμε και free με beat και χωρίς. Ωραία, βάζω ένα... Έχω μαγωθεί πολύ μπρο, να ξέρεις. Yo. Ναι. Και μπαίνω τώρα χωρίς beat για να χώσω τώρα εδώ. Από τώρα, Άγγι μπρο, εγώ τώρα τι θα πω.
χώνω το free χωρίς beat, χώνω το free χωρίς beat. Και μπαίνω τώρα εδώ, είμαι στο δωμάτιο. Κάνω live με το Fagre bro. Κάνει τώρα το τσιγάρο εδώ, κάνει αυτός, κάνω κι εγώ. Και αράζουμε το crew bro. Yo, ναι, μ' ακούει ο Thug, τον ακούω κι εγώ. Είναι τύπος και γαμό. Μπαίνω τώρα εγώ εδώ. Δεν ξέρω, έχω κολλήσει. Δεν ξέρω τι να πω. Έχω αγχωθεί. Sorry bro. Να πούμε ένα γραμμένο ρε φίλε, γιατί τώρα... Να κάνω μια ερώτηση. Πες το. Χωρίς beat δεν μου πες στην αρχή ότι θα χώσεις πρώτα. Και χωρίς beat, ναι. Να χώσουμε ένα με γραμμένο, γιατί έχει αγχωθεί πάρα πολύ. Οκ, δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι. Πάμε, ό,τι θες. Ωραία, πες ένα γραμμένο ρε φίλε, ένα γραμμένο. Βάλε το... Πες μου. Βάλε το τέτοιο, το bundle. Το bundle, το να χώσουμε το... Α, Πιάνω ναι. καρέλα χρυσή. Πώς λέγονταν, το beat. Bundle. Όπου έχω τέρμα ρε. Έχεις αγχωθεί δε. Ναι. Βάλω εγώ που δεν το έχω χώσει. Πες το δικό μου. Ωραία, μπρο. Είδες αυτό το κομμάτι. Να πούμε και οι δύο. Ο μαλάκ. Πού είναι τώρα? Κάτσε, να δούμε. Αυτό είναι. Όχι, δεν μου καθόμαστε. Να. Όχι. Δεν έχει. Αυτό είναι, ωραία. Είμαι στο κιόσκι για άλλη μια φορά. Κάθομαι και σκέφτομαι τι έχω περάσει με αυτή την παιδιά. Τώρα μου λέει ότι τι γράφω από Instagram. Όμως από κοντά όλα είναι καλά. Λάθος, ξέχασα, δεν μου μιλά. Έχω και το μάτι να μου τα χώνει. Δίπλα ο Φρακ με πέντε μια αγκαλιά. Είναι και ο Αντριάν να μου υπενθυμίζει πως πρέπει να περνάς καλά και όχι να χαλιέσαι για μουνιά. Θα πρέπει να είσαι έτοιμος για ό,τι και να γίνει και να θυμάσαι, οι φίλοι είναι λίγοι, όμως η ζωή είναι μικρή για να είναι αληθινή και μεγάλη για να είναι ρεζιλεσική. Λες ότι έχεις μπάλες και κάνεις πολλά, όμως είναι αντίπαρο, είσαι ένα τίποτα. Από μουνιά τίποτα, από φίλους τίποτα. Κάνω κολοδάχτυλα σε κάθε φαυλατά. Τον φτύνω στη μάπα και του παίρνω όλα τα καλά και μετά από αξιοπρέπεια τίποτα. Από φίλους τίποτα, από μουνιά τίποτα. Βάζω αντίτας και πάω για τσάρκα. Από Αττική μέχρι Γλυφάδα μίξε κι όποιος έρθει στο νησί μου τον έχουμε στη φάπα. Αλλιώς θα κάθεσαι ήσυχος και θα φοράς γραβάτα. Ναι. Και Hey. ναι. Πιάνω καρδιά χρήση. Είναι ο ATV και βάρα προσοχή. Ακού προσεκτικά, μπαίνω μαγωνιά. Γράψεις στα αρχίδια σου όλα τα μουνιά. Βλάκα με το μουνί, δεν κερδίζεις κάτι. Full face τσιγάρο και τζέι φας την πλάτη. Ρουφάω, κατεβάζω τώρα το καπνό. Έχω respect σε κάθε Αλβανό. Βγαίνω, περπατάω, μόνος μου τα βράδια. Δεν ανάβω το φακό, μ' αρέσουν τα σκοτάδια. Γιατί στα σκοτάδια έχω μεγαλώσει, όχι μόνο εγώ. Είναι άλλοι τόσοι που αυτοί δεν κάνουν κάτι για αυτό. Εγώ μπαίνω σημειώσεις στο κινητό, αλλά δεν ξεχνιέται εύκολα αδερφέ. Έκανα όνειρα που δεν πίστευα ποτέ. Κάποτε μου είπαν μια φράση τρελή και από τότε άλλαξε όλη μου η ζωή. Άρχισα να σκέφτομαι διαφορετικά. Άνοιξα τα μάτια μου, είδα πολύ μπροστά. Μου είπαν είσαι ένα τίποτα μικρέ. Φίλος δεν θα εσύ ποτέ. Μου είπαν είσαι ένα τίποτα ρε βλάρι. Και ότι δεν θα ρίξει καμιά μη προσπαθεί, σταμάτα. Κι έτσι από το τίποτα ξαφνικά έγινα κάτι. Όλοι δικοί μου είναι μπεζάτι, είναι όλοι.
αληθινοί. Κρατήσανε το λόγο που δώσαμε στην αρχή. Δεν μασά τα λόγια μου, τα λέω και δεν φοβάμαι. Ευτύσιμο στη μάπα, παλιό ρουφιάνε. Εμείς εδώ μάθαμε διαφορετικά. Αλκοόλ και μαζεμένοι σε μέρη σκοτεινά. Οκ. Εσύ μπρο από τα αριστερά που έχωσες πρώτος. Νομίζω ρε φίλε γράφεις, τώρα ξεκίνησες να γράφεις. Το έχω τώρα και το καλοκαίρι το τραγούδι, είναι το από το καλοκαίρι αυτό το τραγούδι. Οκ. Η προσπάθεια μετράει πάντως. Ο μπρο με τα γυαλιά από δίπλα ρε φίλε φαίνεται ότι είναι λίγο πιο εξελιγμένος. Ή κάνω λάθος? Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Να κάτσω καλά. Καλά κάθομαι. Καλά κάθομαι. Ωραία, μάγκες, από πού είστε, ρε? Αντίπαρα. Οκ. Το κομμάτι, να φανταστώ, λέγεται, έχει τίτλο τίποτα λέγεται, από ό,τι κατάλαβα. Οκ. Ναι. Το μπλε. Ευχαριστούμε που μπήκατε, μάγκες. Μπράβο για την προσπάθεια. Καλή συνέχεια, ρε. Οκ, λοιπόν. Λοιπόν. Σλατίνα ηρέμησε, Πάτρας Κάρναβαλ. Έλα! Έλα, Σλατίνε μου! Έλα, μπρο. Έρχεσαι, εδώ σε έχω! Εδώ σε έχω! Για να δω. Για δείξε λίγο. Να το. Έλα! Εδώ είμαστε! Πίσω πώς είναι από πίσω? Από πίσω! Ναι. Έτσι! Οκ. Σε περιμένουμε! Όποιος πάει στο καρναβάλι της Πάτρας ξέρει τι να φορήσει φέτος. Εδώ θα μας έρθεις και θα στεντήσουμε και σένα. Εγώ είμαι ντυμένος, μπρο, ευχαριστώ. Να σου πω, έχουμε και γυναικεία. Τα πάντα υπάρχουν. Γυναικεία, παιδικά, Τέλεια. αντρικά, όλα. Τέλεια, μπρο, ελπίζω να σας πάει καλά. Σε ευχαριστούμε πολύ, να είσαι καλά. Να είστε καλά. Είσαι ευπρόσδεκτος αν έρθεις. Ευχαριστώ πολύ. Να σου πω, Πες μου. ότι κάποιος κάνει freestyle από εκεί να τρελαθώ τελείως. Όχι, δεν έχουμε λύπη αυτή τη στιγμή. Λείπει, καλά, δεν πειράζει. Ναι, λύπη. Αλλιώς κάτι θα κάναμε. Κοίτα στο καρναβάλι να έρθει κάποιος που κάνει freestyle. Ναι. Εντάξει, μπρο μου, ευχαριστώ που πήγες. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Ελπίζω να σου πάνε καλά με τα κοστούμια. Έχει πάει καλά μέχρι τώρα, πιστεύουμε να πάει και καλύτερα. Τέλεια, μπρο μου, χαίρομαι. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Πώς το βλέπεις το σηματάκι? Εντάξει είμαστε. Γαμάει, μ' αρέσει. Χαίρομαι, να είσαι καλά. Λοιπόν, φιλιά. Τα λέμε, γεια σου. Φιλιά. Επίσης. Για να δούμε. Hey. Καλησπέρα, Λάνη, τι λέει? Καλησπέρα, τι λέει? Όλα καλά? Όλα καλά, εσύ? Μια χαρά. Έχω ένα κομμάτι να σε βάλω. Για βάλε να δούμε. Βάλε. Ακούγεται? Ναι. Βάζω φράγκα μόνο από το ντομάνι. Τσάου, money.
Trap, money, βγάζω φράγκα μόνο από το ντουμάνι. Κάνουν flex, το παίζω κάποιοι, μα το ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι κάτι. Ο δικός μου έβγαλε μαχαίρι, πήγε να τον κοπάνει στο κεφάλι. Τρελαμένοι όλοι μες στο πάρτι, πόσο θέλεις, όχι δεν είναι με μάτι. Trap, money, βγάζω φράγκα μόνο από το ντουμάνι. Κάνουν flex, το παίζω κάποιοι, μα το ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι κάτι. Ο δικός μου έβγαλε μαχαίρι, πήγε να τον κοπάνει στο κεφάλι. Τρελαμένοι όλοι μες στο πάρτι, πόσο θέλεις, όχι δεν είναι με μάτι. Με παίρνουνε τύρ γιατί είναι φανόνι, έχουνε μόνο γι' αυτό. Φέρε λεφτά, πάρε το πράγμα, σήκω φύγε από εδώ. Μόνος δικού, κάτω από το σπίτι σου σε περιμένω. Μονάχα για να σε δω. Δεν πήγαινα πολύ σχολείο, δεν με νοιάζε κάτω πτυχίο. Η δασκάλα με πιάσε να στρίβω, έφυγα πάνω γραφείο. Τα γέλια μη τα παίρνεις όλα, δεν είναι στην πλάκα, μικρή όχι δεν είναι αστείο. Τσοκ, money, βάζω φράγκα μου. Κάνω flex, το παίζω κάποιοι, μα το ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι κάτι. Ο δικός μου έβγαλε μαχαίρι, πήγε να το κοπανίσει στο κεφάλι. Τρελαμένοι όλοι μες στο πάρτι, το θέλεις, όχι δεν είναι με μάτι. Με κοιτάνε δεκάρια, δεν ξέρουν τι κάνω, το τρέχω. Με τον πρώτη δεν αντρέξω, άμα γίνει κάτι μέσα στο αμάξι θα το πετάξω απ' έξω. Τι, let's go. Με κοιτάνε δεκάρια, δεν ξέρουν τι κάνω, το τρέχω. Με το πρωί με δίπλα, ξέρεις ότι δεν ατρέξω. Άμα γίνει κάτι μέσα στο αμάξι, θα το πετάξω απ' έξω. Εγώ με τα φράγκα δεν θέλω τα κέντρου. Γουστάρω να βλέπω διαμάτια να κάνουνε bling bling. Και χωρίς να πίνω κομμάτι, πάλι με πιάνει η φρίκη. Είμαι στον δρόμο όλη μέρα, δεν μπορεί κάθομαι σπίτι. Με πιάσε κάτω όταν σε πρώτο είδα, έφυγα σ' άλλο ταλί. Trap, money, βάζω φράγκα μόνο από το ντουμάνι. Κάμου τι δεν είναι κάτι, ο δικός μου έβγαλε μαχαίρι. Για να τον κοπανίσεις στο κεφάλι. Τρελαμένοι όλοι μες στο πάρτι, πως το θέλεις, όχι δεν είναι με μάτι. Λέει Αλάνη μου. Μπρο, γάμισε ρε. Να. Μπρο, δεν είναι από αυτό το account εγώ. Ο Reven THC είμαι, μπρο, να ξέρεις. Απλά Ποιος? είναι από iPhone. Ο Reven THC. Α, οκ. Γάμισε μπρο, μ' άρεσε. Ευχαριστώ, Αλάνη. Περίμενα να ακούσω freestyle, αλλά μ' άρεσε και αυτό. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ευχαριστώ που μπήκες μπρο. Να είσαι καλά, φωτιά. φίλε. Και εγώ Ναι, το ξέρω. εκτιμώ, Αλάνη. Φιλιά. Λουδανιά, εσύ, καλά μου. Καλή συνέχεια. Λοιπόν. Για freestyle κάποιον έχουμε, για freestyle, για να δούμε. Και κοπέλες άμα χώνουνε, και κοπέλες ψάχνουμε. Για ταλέντα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι γίνεται? Καλά, εδώ βράζει και χύνεται. Ποια κάνω. Ψάχνουμε για ταλέντα. Ωραία, ωραία. Δεν θα χώσω free, θα χώσω κάτι που έχω γράψει πιο παλιά. Οκ, μας κάνει. Όχι φούμουν names, no way. Έπατα replay. Μπαίνω με φορά στο game, δεν με αφορά το fame. Δεν με νοιάζει ποιος τι λέει.
там флота, быстро будто Honda, свежая самогонка. Моя жизнь быстрая, как будто она гонка. Укусила, сука, анаконда. Чувствую себя как дома, ночью мы выходим на охоту. Мусора создаем работу. Улица мой дом, мы выходим на охоту, на охоту. Улица мой дом, мы выходим на охоту. Мусора создали новую работу. Мусора создали новую работу. Αυτό ήταν ένα μικρό κουπλεδάκι. Εσύ, στα χίλια ρώσικα. συγγνώμη. Απλά δεν κατάλαβα ούτε λέξη. Στα ελληνικά ήταν ή δεν ακούγονταν καλά? Όχι, ήταν στα ρώσικα. Στα ρώσικα ήταν. Χώνω κυρίως ρώσικα και λίγο ελληνικά. Οκ. Έχεις τίποτα στα ελληνικά? Ηχογραφημένο δεν έχω, αλλά δεν ξέρω, μου βγαίνουν πιο καλές μπάρες στα ρώσικα. Στα ελληνικά γράφω λίγο ψηλό. Οκ, respect. Ένα τραγούδι μου αρέσει πολύ στα ρώσικα, το Детство. Το ξέρεις? Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. Αυτό, ναι. Ναι, γαμάει. Λοιπόν, εντάξει. By the way, γαμάει η φάση σου και συγχαρητήρια για ό,τι έχεις πετύχει. Όποιος κράζει είναι κρυφοφάν, όπως λέει η Κίμη. Και συνέχισε έτσι. Σε ευχαριστώ πολύ εσύ και εσύ συνέχισε έτσι. Το καλλιτεχνικό σου? Βικτόρια. Βικτόρια, λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ Βικτόρια. Σου εύχομαι για σένα τα καλύτερα. Από ό,τι άκουσα ήσουν πάνω στο μέτρο, είχε ωραίο ρυθμό. Δεν καταλαβαίνω ρώσικα δυστυχώς, αλλά πιστεύω ναι. ότι έχεις. Ευχαριστώ. Λοιπόν, συνέχισε. Αν θες, βέβαια... Πώς? Για πες, τι έλεγες? Μπορώ να χώσω και έτσι τίποτα στα ελληνικά, αλλά δεν έχω και πολύ καλές τις τέλειες μπάρες. Δηλαδή στα ελληνικά γράφω πιο πολύ για χαβαλέ. Κοίτα, καταρχήν αυτοπεποίθηση πάνω απ' όλα, οπότε πες το. Στα αρχίδια σου. Ωραία. Δώσε μου μισό λεπτάκι. Αν θες με beat, αν θες χωρίς beat, ό,τι θες. Με beat. Ρε, άνοιξε λίγο το τέτοιο, ρε. Άνοιξαν τα μάτια μου. Λοιπόν, το έχουμε. Έλα ρε φίλε, γιατί το ίντερνετ μου είναι τόσο αργό? Τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Τζάμπα πληρώνουμε. Εμένα μου λες. Σοκολάτα. Θέλω το payday, μόνο στο game, μόνο στο game, payday, θέλω το payday, μόνο στο game, μόνο στο game, δεν το έχετε το game, την είδαν όλοι fame, δεν είσαι μες στο game, τότε switch lanes, είναι τόσο fake like no taste, είναι τόσο lame like teenage, αν δεν είσαι true, τότε switch lanes, εδώ όχι φούμου, no way, δεν πατάω replay, μπαίνω με φορά στο game, δεν με αφορά το fame, πω, χάλια. Γιατί χάλια ρε, μια χαρά το πήγες ρε. Γιατί κόλλησες, τι έπαθες ρε γάμο την τρελά μου? Κόλλησα ρε φίλε, εντάξει τώρα δεν πειράζει. Μια χαρά ήταν. Δεν χώνω συνήθως μπροστά σε 1500 άτομα. Δεν πειράζει. Και στον slime. Κάποια στιγμή μπορεί να χώσεις μπροστά σε 15.000 άτομα. Μακάρι ρε φίλε, μακάρι. Δεν πειράζει. Οκ. Μ' άρεσε. Οκ.
Κοπή κυκλωστή, δεν έχω υπομονή. Πάλι είμαι νευρική, σκέφτομαι για το χαρτί. Στρίψε το OG, μπας και γίνεις λίγο G. Οι δικοί μου με φωνάζουν beast, yeah. Θα καταλάβεις αν ασχοληθείς, yeah. Θα καταλάβεις και θα γαμηθείς, ναι. Hey, okay, yeah. Προσπέρασα εμπόδια, τα χρόνια ήταν ζόρικα. Ψήρισμα στα εμπόρικα, κυνήγι περιπόλικα. Προσπέρασα εμπόδια, τα χρόνια ήταν ζόρικα. Ψήρισμα τα εμπόρικα, κυνήγι περιπόλικα. Έχω το Gucci bag, μέσα έχω το στάβνε. Θέλω τα money πάντα να σκάνε μπράβια. Στα καρταφράγκα με την ομάδα, μες στη εβδομάδα. Έχω φάει 2K, ξέρεις πως είναι, είμαι σ' άλλη φάση, σ' άλλη κλάση. Είναι νέα τάση, το πετάω σαν να είναι F16, yeah. Ήρθα να βάλω τάξη, την δικιά σου έχω ξεπεράσει. Την δικιά σου έχω ξεπεράσει. Στα τουλάκασα μέχρι την κάσα. Γουσταρώ το τέρμα και το αίμα. Το πάω τέρμα. Σπάσανε τα φρένα, οκ. Αχ, το χέρι μου τρέχει όλο. Μπορώ πολύ καλύτερα. Απλά τώρα λίγο ντρέπομαι. Είμαι σίγουρος, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, ελπίζω την επόμενη φορά να μην ντρέπεσαι τόσο πολύ. Ωραία, οκ. Εντάξει. Λοιπόν, Βικτόρια, ευχαριστώ πολύ. Σλετ. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Ευχαριστώ. Κοίτα, μέχρι στιγμής από κοπέλες είσαι η καλύτερη που ακούσαμε. Το καλό αυτό είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέλεια. Λοιπόν, καλή συνέχεια, Βικτόρια. Καλή συνέχεια. Hey. Bye. Bye. Οκ. Λοιπόν, τώρα ψάχνουμε κάποιον καλύτερο από τη Βικτόρια ή καλύτερη από τη Βικτόρια. Το έχουμε. Λοιπόν, κάποιο καλύτερο ή καλύτερη από τη Βικτόρια. Έχουμε. Για να δούμε. Εδώ στέλνω ρε φίλε και πατάτε decline ρε φίλε. Δεν δέχεστε να μπείτε καν. Τι μου λες εδώ. Εδώ ψάχνουμε ταλέντα και εσείς ρε φίλε αφήνετε τύχη σας να περάσεις έτσι. Γάμισε τα. Λοιπόν. Για κάτσε. Για να δούμε. Να ξεκινάς τη μέρα σου με το αγαπημένο σου Ναι, γεια σας. Πού είστε, χαθήκατε. Μας ακούτε. Χαθήκατε. Δεν σας βλέπω ταβάνι βλέπω. Μπρο, μ' ακούς. Κύριε Αδερφέ, είναι τιμή μου που... Δεν ξέρω αν ακούγομαι, αλλά είναι τιμή μου που με βάλετε για... Είναι ώρα. Και αν με ακούτε, σας ευχαριστώ πολύ για αυτό. Αρχικά. Κύριε Θάκ. Τώρα σας βλέπω καθαρά. Εμείς δεν σε βλέπουμε καθόλου. Ορίστε. Με ακούτε καθαρά εμένα. Παιδιά, δεν θα γίνει δουλειά έτσι, ρε. Δεν θα γίνει δουλειά έτσι. Χρειαζόμαστε καλό ίντερνετ και αυτοπεποίθηση εδώ μέσα. Λοιπόν,
Αδερφέ, βρες σήμα και ξαναμπες άμα είναι. Λοιπόν, κάποιος άλλος που θέλει να χώσει, κάνας καλός. Υπάρχει κανένας καλός. Έλα. Γεια σου, μπρο. Γεια σου. Τι γεια σου, με ξέρεις έτσι καλώς. Μ' έχεις στείλει 2-3 φορές χρόνια πολλά κιόλας, ρε. Πού να με Τα θυμάμαι. αλήθεια. Περίμενα. Δες τη φωτογραφία στη μέση, τον ξέρεις αυτόν. Και τη δίπλα. Δεν φαίνεται καλά, ρε φίλε, φωτογραφία. Ο Βύση είναι ρε, ο Βύση. Τον ξέρεις πάντως, τον ξέρεις. Θα στα πω από εσάς μετά ποιος είναι, ωραία. Άκου, δεν είναι κάτι wow γιατί απλά ρε φίλε ήμασταν αραχτοί ως ομάδα. Εκεί κάνουν και είπα να χώσω, ωραία. Και από τότε το έχω κρατήσει. Είναι για Αλβανούς, Αλβανούς και Νιγηριανούς. Στην αρχή είναι σκατά, μετά αρχίζει λίγο το καλό. Ωραία. Το Θα το δούμε αυτό. Ωραία. Από Γεωργία και Νιγηρία, όχι. Από Νιγηρία και Γεωργία, φέρνει την κόκα και από Αλβανία κάνουμε τα πάντα. Έπεισε το μάγκα, το μας είδε αποθηκικότητα. Τώρα τρέξει μάγκα. Μέσα στο αντάκι. Ποτέ πιστωτικές. Αγαπώ τα φράγκα, γι' αυτό και με λεσμπέ. Σκύλα δεν σ' αγαπώ μόνο τα λέκ. Φύγε μακριά μου, δεν θέλω επαφές. Οι φίλοι μου αδέλφια, όχι αδερφές. Κάνουμε πολλά, δεν χρειάζεται να ξέρεις. Κυψέλοι γίνονται όλες οι δουλειές. Ήταν ένα μικρό κουπλέ απλά. Αυτό ήτανε. Ναι, ρε, γιατί ξέρεις, δεν κάθομαι ρε φίλε να γράφω. Απλά κότ, ό,τι μου βγει. Οκ, εντάξει. Κοίτα, είχαμε βγάλει ολόκληρο τραγούδι γιατί ήμουν με άλλα δύο άτομα. Support, David και Jimmy. Αλλά ρε φίλε, τζακωθήκαμε με τα παιδιά και δεν μιλάμε πλέον. Γι' αυτό δεν βγήκε πολύ το τραγούδι. Γι' αυτό δεν βγήκε το τραγούδι. Ακριβώς. Ωραία, απλά ρε φίλε, σε υποστήριζα πάρα πολύ. Slimes, αλλά Lions. Τέλειος, ευχαριστώ, μπρο. Άντε, καλή συνέχεια. Ελπίζω να βρείτε Καλή συνέχεια, μπρο. Να είσαι καλά. Όποιος γελάει να του πεθάνει, να ξέρετε. Όχι έτσι, ρε, όχι, ρε, τι είναι αυτά που λες, ρε. Γιατί. Θα φάνε τσουλιές, αδελφέ, ας έρθουν και όχι, ρε, ήρεμα, ρε. Όχι, ρε, έτσι, ρε. Βία δεν δείχνουμε, ρε, αδελφέ. Όχι, ρε, γάμισε τη βία, ας τη βία, ρε, φίλε. Πόσο χρόνο είσαι, ρε, μπρο? Πάω 15, ρε, αδελφέ. Πας 15, ρε, μπρο. Ναι, ρε, μπρο. Γιατί τόσο βία, ρε, γάμο, τι τρελά μου. Ρε φίλε, όταν μεγαλώνεις Κυψέλη από μικρός, αυτά γίνονται. Όπως εσύ έχει μεγαλώσει σε πόλια και από μικρός, αυτά δεν έμαθες. Ώστε έτσι τα σε πόλια και Κυψέλη, Έτσι. Δες και να τα ξέρεις, ρε. Δεν ξέρω τίποτα για όλα αυτά. Ναι. Και Λιώσιον, ωραίοι δρόμοι, κι άλλος Παύλος. Εγώ είμαι κατά της βίας, είμαι ενάντια σε όλα αυτά. Έχουμε δικαστήρια, καλύτερα να μην μιλάμε πολύ. Είσαι ωραίος, μπρο μου. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Παρά να πω αυτόφορο, προτιμώ να μην μιλάω. Άντε, καλή συνέχεια, μπρο. Άντε, καλό βράδυ, ρε. Επίσης. Hey, Big Slime, Sled. Hey, Sled. Τι λέει? Αγόρι, να σου πω ένα γραμμένο που έχω. Έχεις γραμμένο, ρε τσάγαλε? Έχω ένα γραμμένο. Οκ, είμαστε όλα αυτά. Ωραία, περίμενε. Κάτσε, θα θυμάμαι. Κάτσε, έχω το τετράδιο εδώ, λέω. Ωραία, άκου, είναι Slime.
Ακ. Μ' ακούς καλά? Σ' ακούω τέλεια. Οκ, ακ. Μεγάλωσε χωρίς μητέρα, μα είμαι μαζί του πάντα. Τέλει πεταλούδα, τώρα μεγάλωσε έγινε άντρας. Του αρέσουν τα χρυσά, φόρε χρυσάφια. Στο λαιμό του 24 καράτια. Δεν τρέχει από φλόρους, τρέχει μόνο από ασφαλίτες. Κάνει δουλειά στο δρόμο, κρυπάου, είναι dealer. Κουστάρεις Λατίνες, δεν αράζει με ντίβες. Δεν αράζει με ντίβες. Τον χώρισε η δικιά του, νομίζει δεν έχει αισθήματα. Του λέω σε τη σκρόφα και έλεγε καλύτερα. Και έλεγε καλύτερα. Είμαι μέσα στα μάξι με τον αδερφό μου. Έχει πεταλούδα, έχω εννιάρι στο πλευρό μου. Η σκύλα μου με θέλει, νιώθω θέλει και τον μπρο μου. Είναι η άπαντα στην καρδιά μου, είναι σαν αδερφός μου. Οκ. Εσύ σίγουρα είσαι Σ' άρεσε? Εσύ είσαι slime. Από αυτά που λες βλέπω ότι είσαι slime. Σλετ. Είσαι μάγκας, φίλε, είσαι μάγκας. Μπράβο. Θα έρθεις Κηφισιά? Κηφισιά. Ναι. Τι δουλειά έχω εγώ Κηφισιά? Να κάνεις κανένα live, ρε. Α, ναι, μπορεί. Γιατί όχι. Οκ. Άντε, τσάω, λέω. Σλετ. Πω. Αυτό το ταλαβέρι με τους slimes και αυτά και την εγκληματικότητα, φίλε, έχει επεκταθεί επικίνδυνα. Αρχίζω και ανησυχώ. Hey, slime! Hey! Και εγώ είμαι, ρε. Τόνι, πού είσαι, ρε? Είσαι ρωτάς, slime! Τι κάνεις εδώ? Τι κάνετε εδώ στο μαγαζί? Αλλά εδώ βγήκαμε να σε χαιρετήσουμε. Ω, φάτσι slime! Εδώ στο πρεστή, στο φλόρι. Έλα, πάρε. Τι κάνεις? Έλα, περίμενε. Πάμε στο φλόρι. Τι κάνεις, Εκ? Μ' ακούς? Έλα. Τι κάνεις? Όλα καλά, εσύ? Δεν σε ακούω. Όλα καλά, λέω. Εσείς τι κάνετε? Καλά, εδώ μαγαζί. Όλα καλά? Ναι. Έχουμε play, Εντάξει, έλα. bro. Θα περάσω από εκεί, θα τα πούμε. Πότε? Θα δούμε. Αυτές τις μέρες. Καλά, ρε, επειδή φεύγω τα λέμε, ρε. Εντάξει, bro μου, έλα, φιλάκια. Τα λέμε. Έλα, φιλιά. Σλετ. Λοιπόν. Λοιπόν, παιδιά, έχω κουραστεί. Λοιπόν, βγαίνω. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε όσους μπήκανε. Πιο αργά το βράδυ θα κάνουμε live στο TikTok να συνεχίσουμε λίγο το διαγωνισμό. Ευχαριστούμε όσους μπήκαν μέχρι τώρα και συνεχίζουμε αργότερα πιο αργά στο TikTok. Καλή συνέχεια. Σλετ.